Με λυπήθηκε ο Θεός και μου κάνε δυο δώρα. Με γύρισε στα νιάτα μου στον 20ο αιώνα. Μάντεψε που πήγα σε πάρκο να βρω φίλους. Τους είδα, τους αγκάλιασα, ραπάραμε με ύμνους. Εκείνη η παρέα δεν ήτανε μια μούφα. Δεν έκρινε τον κόσμο από αμάξια και από ρούχα. Τότε η φιλία μας έφερνε κοντά. Δεν υπήρχαν προσωπία, social distance κλπ. Δεν έψαχνε κανένας αποδοχή σε like. Ζάτε στο αμάξι, αυτό ήτανε το style. Νεύμα going through, FFC και Άγιο Πνεύμα. Active member TXC και η μη σκούμπρια στο τέρμα. Δεν υπήρχαν κινητά στα χρόνια μου τα εφηβικά. Και έκανες καμάκι μοναχά από κοντά. Αμφισβήτης, ηρωνία για όλα τα κατεστημένα. Ούτε που το φανταζόμουν ότι εκεί θα βρω εμένα. Κοιμήθηκα παιδάκι και ξύπνησα ένας κύριος. Ο χρόνος είναι φίλος και εχθρός μαζί μυστήριος. Κοιμήθηκα παιδάκι, ξύπνησα ένας κύριος. Ευθύνες της ζωής, τον νιάτων ο επίλογος. Άπειροι εχθροί.